Η παχυσαρκία αποτελεί ένα τρομερά σοβαρό πρόβλημα της κοινωνίας μας. Είναι ένα πρόβλημα που ξεκίνησε κυρίως στον 20ο αιώνα και συνεχίζεται στον 21ο αιώνα. Αφορά πολύ μεγάλο πληθυσμό του παγκόσμιου πληθυσμού γενικότερα. Πόσο να αναφέρω ιδιαίτερα ότι στην Ευρώπη μόνο έχουμε περίπου 6 με 7 εκατομμύρια νοσογόνους παχύσαρκους, όταν η ομάδα αυτή των ανθρώπων αυτών αποτελεί τμήμα των 135 εκατομμυρίων παχυσάρκων, οι οποίοι βέβαια δεν είναι όλοι με νοσογόνο παχυσαρκία. Στην Ελλάδα έχουμε έναν αριθμό της τάξεως των 300.000 περίπου νοσογόνων παχυσάρκων ανθρώπων. Αυτά τα νούμερα αποτελούν πρόκληση για τη χειρουργική κοινότητα, γι' αυτό και προσπαθούμε συνεχώς να βρούμε καινούριους τρόπους αντιμετώπισης και θεραπείας. Νοσογόνος παχυσαρκία λοιπόν είναι η παχυσαρκία στην οποία ο ασθενής μας υπερβαίνει, ο δείχτης μάζας σώματός του υπερβαίνει το 40, που τι σημαίνει δείχτης μάζας σώματος? Είναι το πηλίκον του βάρους σε κιλά δια του ύψους στο τετράγωνο σε εκατοστά. Είναι στη διεθνή ορολογία ονομάζεται BMI, από τις αγγλικές λέξεις Body Mass Index. Όταν ο δείχτης αυτός είναι 40 και πάνω, τότε μιλάμε για νοσογόνο παχυσαρκία, δηλαδή μια κατάσταση όπου η παχυσαρκία προκαλεί πάρα πολλές παράλληλες νόσους, όπως είναι ο ζαχαρόδης διαβήτης, όπως είναι η υπέρταση, όπως είναι οι καρδιοπάθειες, όπως είναι οι χονδροπάθειες, όπως είναι τα προβλήματα στη σπονδυλική στήλη και πολλά άλλα προβλήματα που εμπεριέχονται στην έννοια της νοσογόνου παχυσαρκίας. Η βαριατρική χειρουργική, όπως ονομάζεται η χειρουργική για την νοσογόνο παχυσαρκία, αφορά τους ανθρώπους σαφώς που έχουν δείχτη μάζας σώματος πάνω από 40, οι οποίοι έχουν αποδειχθεί σε παγκόσμια συνέδρια, σε παγκόσμιες έρευνες, σε παγκόσμιες μελέτες, ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι εξαιρετικά δύσκολο να χάσουν τα κιλά τους από δίαιτες με διατροφολόγους. Είναι άνθρωποι οι οποίοι συνήθως χάνουν 20 κιλά με δίαιτες και βάζουν άλλα 30 μετά και ούτω καθεξής, με αποτέλεσμα όχι μόνο να μην χάνουν τα κιλά που πρέπει, αλλά να βάζουν και παραπάνω κιλά. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να αντιμετωπιστούν με λύσεις χειρουργικές, δηλαδή με χειρουργικές τεχνικές οι οποίες έχουν σαν σκοπό να χάσουν βάρος αυτοί οι ασθενείς. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι είναι δεδομένο ότι πρέπει να χειρουργούνται. Από εκεί και πέρα υπάρχει η ομάδα των παχυσάρκων, οι οποίοι βρίσκονται στην ενδιάμεση κλίμακα της τάξεως του 35 με 40 BMI, στους οποίους θα πρέπει να επεμβαίνουμε μόνο όταν υπάρχουν συνοδές παθήσεις. Δηλαδή, ένα ζάχαρο το οποίο δεν περνάει εύκολα ούτε με ινσουλίνες, ούτε με χάπια κτλ, ούτε με δίαιτες. Χονδροπάθειες οι οποίες αναγκάζουν τους ασθενείς να υποφέρουν. Υπέρταση και καρδιοπάθειες, εμφράγματα. Δηλαδή, παθήσεις οι οποίες συνοδεύουν συνήθως αυτούς τους ανθρώπους, άρα θεωρείται απαραίτητο να χάσουν βάρος. Αυτό συνιστούν και όλες οι ειδικότητες που είναι συναρμόδιες για αυτούς τους ανθρώπους και αφορά κυρίως τους καρδιολόγους, οι οποίοι οι περισσότεροι από αυτούς συστήνουν να χάσουν βάρος οι ασθενείς τους. Και τώρα ερχόμαστε στο σημαντικότατο θέμα που λέγεται αντιμετώπιση αυτού του ανθρώπου. Αυτού του ανθρώπου που πάσχει από νοσογόνο παχυσαρκία. Αυτοί οι άνθρωποι συνήθως έχουν λόγω των προβλημάτων που εμπεριέχονται σε αυτή τη μεγάλη έννοια που λέγεται νοσογόνος παχυσαρκία, αποκοινωνικοποιηθεί. Συνήθως ζουν στο δικό τους μαγικό κόσμο και πρέπει να τους προσεγγίσεις ιδιαίτερα και ψυχικά, παύλα ψυχολογικά, αλλά και να μπορέσεις να καταλάβεις όλα τα παθολογικά προβλήματα που μπορεί να έχουν. Άρα λοιπόν τι θέλει? Θέλει μια ομάδα ειδικών γιατρών και ειδικοτήτων, οι οποίοι μπορούν να αναλάβουν ένα τέτοιον άνθρωπο, να μπορέσουν να διεισδύσουν στα ψυχικά του προβλήματα πρώτον και δεύτερον στα παθολογικά του προβλήματα. Άρα λοιπόν ξεκινάμε με μια ειδική νοσηλεύτρια η οποία συντονίζει όλο αυτό το έργο και από τον ψυχίατρο και τον διατροφολόγο καταλήγουμε στο χειρουργό. Ενδιάμεσα είναι οι γαστρεντερολόγοι, οι καρδιολόγοι, πρέπει να δούμε όλα τα προβλήματα. Εννοείται ότι χρειάζεται απαραίτητα μια γαστροσκόπηση, γιατί το χειρουργείο μας αφορά κυρίως το στομάχι. Και όταν
η κατάληξη είναι η συζήτηση με τον χειρουργό, εκεί θα βγει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, η καλύτερη δηλαδή χειρουργική τεχνική για να μπορέσει αυτός ο άνθρωπος να χάσει βάρος έχοντας μια πολύ καλή ποιότητα ζωής. Λοιπόν, υπάρχουν όντως πάρα πολλές χειρουργικές τεχνικές. Μια από τις πιο δημοφιλείς τεχνικές είναι το γαστρικό μανίκι. Το γαστρικό μανίκι ανακαλύφθηκε πριν καμιά 20ετία στις ΗΠΑ από τους Αμερικάνους συναδέλφους χειρουργούς, οι οποίοι είχαν σαν στόχο να τη χρησιμοποιήσουν σε super obese patients, όπως λέμε, δηλαδή σε φοβερά υψηλό δίχτυ μάζας σώματος, νοσογόνου παχυσαρκίας, προκειμένου να αδυνατήσουν αυτοί οι ασθενείς και μετά να υποστούν ένα γαστρικό bypass. Το γαστρικό bypass είναι η αγαπημένη τεχνική των Αμερικάνων. Έχουν διαπιστώσει ότι έχουν πάρα πολύ καλά αποτελέσματα στο πέρασμα του χρόνου και μακροπρόθεσμα, χωρίς να έχουν ιδιαίτερες υποτροπές. Από τη στιγμή που εφαρμόστηκε λοιπόν το γαστρικό μανίκι, διαπιστώθηκε ότι και από μόνο του τελικά είχε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα και έτσι εγκαταστάθηκε στη φαρέτρα των χειρουργών, με αποτέλεσμα να αποτελεί πλέον μια ξεχωριστή χειρουργική τεχνική με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Τι είναι το γαστρικό μανίκι? Το γαστρικό μανίκι μπορούμε να το παρουσιάσουμε σε αυτό το σκίτσο εδώ, όπου αν υποθέσουμε ότι αυτός είναι ο εσωφάγος και αυτό είναι το στομάχι μας, εδώ τελειώνει το στομάχι, είναι ο πυλωρός, εδώ είναι το καρδιοεσωφαγικός σφιχτήρας, δηλαδή ο σφιχτήρας που είναι μεταξύ του εσωφάγου και του στομάχου. Το γαστρικό μανίκι λοιπόν είναι η τεχνική εκείνη στην οποία κόβουμε το στομάχι με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να περιορίσουμε πάρα πολύ την δυνατότητα, τη χωρητικότητα σε φαγητό, σε τροφή. Αυτό έχει δύο στόχους. Ο πρώτος στόχος είναι όντως να μικρύνουμε πάρα πολύ την ποσότητα της τροφής που μπορεί να εισαχθεί εντός του στομάχου, και ο δεύτερος στόχος είναι ο εξής. Από τον θόλο του στομάχου, αυτός λέγεται θόλος του στομάχου, παράγεται μια ορμόνη που λέγεται γρελίνη, η οποία γρελίνη είναι η κατεξοχήν ορμόνη της βουλημίας. Είναι η κατεξοχήν ορμόνη της όρεξης. Από τη στιγμή λοιπόν που αυτό το στομάχι αφαιρείται από τον ασθενή μας, αφαιρείται και η δυνατότητα έκρησης της γρελίνης, με αποτέλεσμα να έχουμε δύο πολύ καλά αποτελέσματα. Το ένα είναι, όπως είπαμε, η μικρή ποσότητα τροφής που εισάγεται τόσο στο στομάχο, και το άλλο είναι να μην συνυπάρχει βουλημία. Κάτι που μπορεί να συνυπάρξει υπέροχα σε έναν ασθενή, με αποτέλεσμα σιγά σιγά να χάνει βάρος. Αφήνουμε επίτηδες αυτή την περιοχή του στομάχου, γιατί είναι μια περιοχή από την οποία απορροφώνται το σίδηρο και αρκετές βιταμίνες, και η δημιουργία αυτού του στομάχου που μοιάζει με μανίκι ανάγκασαν την χειρουργική κοινότητα να το ονομάσουν γαστρικό μανίκι ή αλλιώς sleeve gastrectomy στα αγγλικά. Μια άλλη μεγάλη κατηγορία χειρουργικής τεχνικής για την παχυσαρκία είναι το γαστρικό bypass, το περίφημο Roux en Y, που αγαπούν πολύ οι Αμερικάνοι. Το γαστρικό bypass λοιπόν είναι, αν υποθέσουμε ότι αυτός είναι ο εσωφάγος πάλι και αυτό είναι το στομάχι μας, γίνεται μια διατομή του στομάχου εδώ ψηλά, με ειδικά σειρακτικά εργαλεία φυσικά, και στη συνέχεια εδώ τελειώνει το στομάχι και είναι ο πυλωρός. Εδώ αρχίζει το δωδεκαδάχτυλο και στη συνέχεια αρχίζει το λεπτό το έντερο, το οποίο λεπτό έντερο σε κάποιο σημείο διατέμνεται, και επειδή πρέπει η τροφή που θα καταπίνει ο άνθρωπός μας να προχωρά προς το έντερο, αυτό το τμήμα, το περιφερικό του εντέρου, έρχεται και συνενώνεται με τον μικρό αυτόν στόμαχο. Και στη συνέχεια αυτό το τμήμα του εντέρου ενώνεται με αυτό εδώ, γίνεται μια επιπλέον αναστόμωση, με αποτέλεσμα η τροφή πλέον, γι' αυτό και λέγεται bypass, η τροφή πλέον να έχει αυτή την πορεία προς τα κάτω. Αυτό όμως έχει σαν αποτέλεσμα τα εξής σημαντικά πράγματα. Εδώ είναι το σηκώτη μας. Εδώ είναι ο σπλήνας. Κάτω από το σηκώτη είναι η χολιδόχος κίστη. Εδώ είναι τα χολαγγεία.
που ενώνεται με τη χολιδόχο κίστη και τελικά ο χολιδόχος σπόρος πέφτει στο δωδεκαδάχτυλο. Πίσω από το στομάχι είναι το πάγκρεας, το οποίο ρίχνει και αυτό τα υγρά του στο δωδεκαδάχτυλο. Όλα δηλαδή τα πεπτικά ένζημα έρχονται μέσα στο δωδεκαδάχτυλο, τα οποία τελικά βρίσκουν την τροφή καθυστερημένα. Αυτός είναι ο στόχος του Roux-en-Y Gastric Bypass. Μια άλλη υποομάδα χειρουργικής τεχνικής των γαστρικό bypass είναι το γαστρικό bypass μιας αναστόμωσης, όπως έχει κυριαρχήσει αυτή η ονομασία στη χειρουργική κοινότητα, την οποία όμως η δικιά μας ομάδα την κάνει με 2 αναστομώσεις και έρχομαι να κάνω το εξής σχέδιο. Εάν υποθέσουμε πάλι ότι αυτός είναι ο εσωφάγος και αυτό είναι το στομάχι, εδώ είναι το δωδεκαδάχτυλο όπως και στην προηγούμενη περίπτωση, εδώ η διατομή του στομάχου γίνεται από τη γωνιαία εντομή εδώ προς τα πάνω, κάνουμε ουσιαστικά ένα μικρό μανίκι, δηλαδή ένα μικρό σλίβ όπως λέμε, και η συνέχεια της πορείας της τροφής θα πρέπει να γίνει αφού έρθει το λεπτό έντερο και γίνει αυτή εδώ η αναστόμωση. Οι περισσότεροι χειρουργοί σταματούν εδώ και γι' αυτό ονομάζεται γαστρικό bypass μιας αναστόμωσης ή αλλιώς one anastomosis gastric bypass. Το πρόβλημα με αυτές τις επεμβάσεις είναι ότι όλα τα πεπτικά υγρά, όπως εξήγησα και προηγουμένως, αν δούμε το σηκώτη, αν δούμε τη χολιδόχο κίστη, το πάγκρεας που είναι πίσω από το στομάχι μας, όλα αυτά τα όργανα ρίχνουν τα ένζημά τους μέσα στο δωδεκαδάχτυλο και έρχονται έτσι να συναντήσουν την αναστόμωσή μας. Κάτι που τελικά δεν το θέλουμε, γι' αυτό και δημιουργείται μια επιπλέον αναστόμωση εδώ, μεταξύ αυτών των 2 ελίκων του εντέρου, η οποία από τον χειρουργό που την εφήβρε ονομάζεται αναστόμωση Brown. Έτσι, τα πεπτικά ένζημα φεύγουν προς την περιφέρεια και η τροφή φεύγει προς την περιφέρεια, δημιουργείται το bypass που θέλουμε και ο ασθενής φυσικά, επειδή η τροφή δεν υφίσταται συνολική πέψη όπως σε έναν φυσιολογικό άνθρωπο, έτσι σιγά σιγά αρχίζει να χάνει βάρος και επιτυχάνουμε τα καλύτερα αποτελέσματα. Είναι πολύ σημαντικό να αναφέρω ότι σε αυτή τη δημοφιλέστατη τεχνική, η οποία ονομάζεται γαστρικό bypass μιας αναστόμωσης και η οποία καταλήγει στη δικιά μας ομάδα να είναι γαστρικό bypass τελικά 2 αναστομώσεων, διότι έχουμε, όπως προανέφερα, έχουμε την αναστόμωση μεταξύ αυτών των 2 ελίκων του εντέρου εδώ, τη λεγόμενη Brown, άρα έχουμε γαστρικό bypass 2 αναστομώσεων, η οποία δεύτερη αναστόμωση γίνεται για τον εξής λόγο. Τα πεπτικά ένζημα τα οποία έρχονται από το δωδεκαδάχτυλο θα πρέπει να μην ανεβαίνουν μέχρι επάνω στην περιοχή της αναστόμωσης του εντέρου με το στόμαχο, διότι εδώ δημιουργούν μία έντονη αλκαλική γαστρίτιδα, η οποία προσφέρει στον ασθενή πόνο και πολύ δύσκολη θεραπεία. Αντίθετα, αν αυτά τα ένζημα με την αναστόμωση Brown φεύγουν προς τα κάτω, δεν δημιουργούν κανένα πρόβλημα, με αποτέλεσμα να έχουμε μια πάρα πολύ καλή αναστόμωση στο πέρασμα του χρόνου και φυσικά πάρα πολύ αποτελέσματα όσον αφορά την απώλεια βάρους. Στις επεμβάσεις λοιπόν που αναφέραμε, η παραμονή των ασθενών είναι περίπου 2 μέρες μέσα στην κλινική. Υπάρχει ειδικό πρωτόκολλο σύμφωνα με το οποίο την δεύτερη μέρα με τη βοήθεια ειδικού υγρού βλέπουμε την στεγανότητα των αναστομώσεων και ο ασθενής αποχωρεί για το σπίτι του με ειδικές οδηγίες βέβαια, οι οποίες πρέπει να τηρούνται με θρησκευτική ευλάβεια. Ο ασθενής δεν πονάει ιδιαίτερα. Αυτές οι επεμβάσεις γίνονται λαπαροσκοπικά, να τονίσω. Ο ελάχιστος πόνος οφείλεται κυρίως στις μικρές οπές, οι οποίες έχουν μήκος από μισό έως 1 εκατοστό και οι οποίες μέσα σε λίγα 24 ώρα ο ασθενής ξεχνάει ότι το θέμα του πόνου. Δίδονται οδηγίες όσον αφορά τη διατροφή. Υπάρχει στενή παρακολούθηση και από την ομάδα και από το χειρουργό. Επανέρχεται περίπου σε 7 μέρες όπου αφαιρούνται τα ράματα και στη συνέχεια μπαίνει στη διαδικασία και στο πρωτόκολλο της ομάδος για την παρακολούθηση. Συνήθως
σε 2 εβδομάδες μπορεί να επανέλθει πλήρως στις φυσιολογικές δραστηριότητες. Εκτός και αν ο ασθενής έχει χειρονακτική εργασία ιδιαίτερη, σηκώνει βαρέα αντικείμενα, οπότε θα επανέλθει στην φυσιολογική του εργασία μετά από 1 μήνα περίπου. Ο παχύσαρκος, ο οποίος έχει ένα BMI από 40 έως 45, 45 έως 50 και έχει υποβληθεί σε επεμβάσεις όπως είναι το γαστρικό μανίκι, η απώλεια βάρους συνήθως είναι, εκτός από τις πρώτες 15 μέρες όπου αναγκαστικά ο ασθενής μας θα σιτίζεται μόνο με υγρά, όπου η απώλεια βάρους είναι αρκετά μεγάλη, δηλαδή μπορεί να είναι και 7 και 8 και 10 κιλά. Στη συνέχεια η απώλεια βάρους είναι συνήθως 2 με 3 κιλά το μήνα, έτσι ούτως ώστε στη διάρκεια ενός έτους, αλλά κυρίως μετά από 18 μήνες, δηλαδή σε 1,5 χρόνο, ο ασθενής έρχεται πάρα πολύ κοντά στο επιθυμητό βάρος, ανάλογα φυσικά με το ύψος του και την ηλικία του. Εκεί δημιουργείται ένα πλατό στο οποίο καταφέρνει ο οργανισμός με μια θαυμαστή αυτορύθμιση να διατηρείται, αρκεί φυσικά ο ασθενής μας να είναι επιθαρχημένος και να ακολουθεί τις οδηγίες μας. Αντίθετα, ένας ασθενής ο οποίος έχει BMI πάνω από 50, 55, 60 και έχει υποστεί κάποιο από τα είδη των γαστρικών bypass που προαναφέραμε, εκεί η πορεία της απώλειας βάρους είναι πολύ πιο γρήγορη και μπορεί να φτάσει και τα 70 και τα 60 και τα 80 κιλά το χρόνο. Βέβαια πάλι στους 18 μήνες δημιουργείται ένα πλατό που πάλι με μια θαυμαστή αυτορύθμιση ο οργανισμός παραμένει εκεί, ακολουθώντας πάντα τις οδηγίες της ομάδας μας. Η επιλογή της σωστής τεχνικής είναι πολύ σημαντική για το καλύτερο αποτέλεσμα ανάλογα με τον ασθενή και τον άνθρωπο που έχουμε μπροστά μας. Είναι σωστό λοιπόν να συζητηθεί πάρα πολλές φορές και το προφίλ και η προσωπικότητα του ανθρώπου που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, εννοείται παράλληλα με τα παθολογικά του προβλήματα, έτσι ούτως ώστε να καταλήξουμε ποια είναι η τεχνική από όλες αυτές που προαναφέραμε κατάλληλη για τον άνθρωπό μας. Αυτό για να το πετύχουμε προϋποθέτει αρκετές συζητήσεις, κάτι το οποίο το επιδιώκουμε στην ομάδα μας, έτσι ούτως ώστε να βγει το καλύτερο αποτέλεσμα. Η επιλογή της ομάδος και του χειρουργικού κέντρου στο οποίο θα πρέπει να απευθύνεται κανείς για να λύσει το πρόβλημα της νοσογόνου παχυσαρκίας είναι πολύ σημαντική. Είναι σημαντική γιατί χρειάζεται τεράστια εμπειρία, χειρουργική εμπειρία, αλλά και εμπειρία γενικά ενός ανθρώπου που ονομάζεται νοσογόνα παχύσαρκος. Αυτός ο άνθρωπος έχει ιδιαίτερα προβλήματα, πρέπει όλη η ομάδα να αγκαλιάσει τον ασθενή και όταν τελικά καταλήξει στο χειρουργείο να είναι η χειρουργική ομάδα πολύ έμπειρη, έτσι ούτως ώστε να αποφεύγονται οι επιπλοκές. Η δικιά μας ομάδα έχει εμπειρία 30 χρόνων χειρουργικών επεμβάσεων, υπάρχει αυστηρό πρωτόκολλο, δεν υπάρχουν επιπλοκές και τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά. Η ομάδα μας χειρουργεί στην κλινική Άγιος Λουκάς εδώ και 30 χρόνια, μια κλινική η οποία πληρεί όλες τις προϋποθέσεις για τέτοιου είδους επεμβάσεις. Στην κλινική υπάρχουν όλες οι ειδικότητες που είναι απαραίτητες για να αγκαλιάσουν ένα τέτοιο ασθενή. Έχουμε χειρουργήσει ανθρώπους 230 κιλά με εξαιρετικά αποτελέσματα.